Θέλεις να αποκτήσεις το αψεγάδιαστο look των διασύμων στο κόκκινο χαλί? Είσαι στο σωστό μέρος. Εδώ θα μοιραστώ μαζί σας όλα τα μυστικά των make-up artist για να δημιουργήσουν τα αψεγάδιαστα λαμπερά looks που φτιάχνουν στους διάσημους όταν πρόκειται να περπατήσουν στο κόκκινο χαλί. Γεια σας, είμαι η Νίνα Τας, είμαι επαγγελματίας make-up artist και σε αυτό εδώ το βίντεο θα δούμε αυτό εδώ το μακιγιάζ, το οποίο ονόμασα μακιγιάζ κόκκινου χαλιού, αλλά δεν πάβει να είναι ένα μακιγιάζ για καλεσμένη σε γάμο, για νονά, για κουμπάρα, για βάφτιση. Πάμε να το φτιάξουμε. Έχω καθαρίσει το πρόσωπό μου και το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να ενυδατώσω την επιδερμίδα μου τόσο καλά, πάρα πολύ. Θα βάλω πρώτα ιαλουρονικό στο πρόσωπό μου από The Inkey, ένας ορός πολύ ελαφρύς, ο οποίος θα βοηθήσει να ρουφήξει όλα τα υπόλοιπα που θα βάλω μετά μέσα στην επιδερμίδα. Σαν κάτι πιο λεπτό ρευστό, θα μπει πιο βαθιά στην επιδερμίδα μαζί με τα υπόλοιπα που είναι λίγο πιο παχύρευστα. Έχει απορροφηθεί και στα χείλη αναγκαστικά βάζω όλη μέρα κάτι ενυδατικό λόγω του έρπη και του σκασίματος που υπάρχει. Επόμενο προϊόν που θα χρησιμοποιήσω είναι αυτό εδώ από YSL και εφαρμόζω επίσης σε όλη την επιδερμίδα. Τι κάνει smooth, είναι σιλικονούχο, θολώνει τους πόρους και από πάνω θα βάλω και αυτό εδώ το mist από Dior για να κλειδώσει την ενυδάτωση. Δεν χρησιμοποίησα πολλά προϊόντα γιατί θέλω το μακιγιάζ να κρατήσει. Όταν βάζω πολλά κάπως γλιστράνε όλα μαζί. Θα προχωρήσω με αυτό εδώ το προϊόν. Είναι οι λάμψεις από Dior. Θα το εφαρμόσω πριν το foundation για να έχω μια λαμπερή επιδερμίδα. Το κουνάω, θέλει κούνημα. Βάζω μια καλή ποσότητα στο πίσω μέρος του χεριού μου και εφαρμόζω παντού. Εδώ βλέπεις τώρα με τη λάμψη πόροι μου φαίνονται από το φεγγάρι. Συνεχίζω με το foundation, θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ από Lancome. Είναι matte, είναι σταθερό, έχει πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια και θα πάρω αυτό εδώ το πινέλο από Blurry. Είναι duo fibra, δηλαδή έχει δύο ίνες. Είναι το Taffy 23. Και ξεκινάω να καλύπτω, να αποχρωματίζω και να ομογενοποιώ το χρώμα της επιδερμίδας μου. Εφαρμόζω σε όλο μου το πρόσωπο, εκτός από την περιοχή. Εντάξει, δεν πλησιάζω, δεν βάζω πολύ προϊόν κάτω από τα μάτια, θα βάλω μετά και το concealer. Βλέπεις ότι η λάμψη που βάλα πριν έχει εξισορροπιστεί τώρα με το foundation. Δεν τονίζονται τόσο οι πόροι και γενικά η αναγλυφότητα της επιδερμίδας. Ομογενοποιήθηκα. Λαιμό κατεβάζω και πήρα δύο αποχρώσεις από Lancome. Η μία είναι πιο ροδακινή, η άλλη είναι ανοιχτό μπέζ. Θα πήρα αυτό εδώ από Blurry, το TAF 14 πάλι, και παίρνω πρώτα από την ροδακινή απόχρωση και βάζω πάνω στο κύκλο, εδώ, και πάνω μέσα προς το πάνω βλέφαρο, για να αποχρωματίσω, και εδώ στην άκρη που έχω αυτή την κοκκινίλα. Και στο άλλο μάτι.
Παίρνω τώρα και την μπεζουλή απόχρωση για να φωτίσω και ξεκινάω από εδώ κάτω, δηλαδή αναποθέτω την περισσότερη ποσότητα εδώ και μετά ανεβαίνω προς τα πάνω και μέσα με τη λιγότερη ποσότητα, γιατί όσο περισσότερο βάζουμε κάτω από το μάτι, τόσο περισσότερο θα σπάει και θα μαζεύει στις λεπτές γραμμές. Σβήνω έτσι ανωδικά. Κάθετα με τη μύτη, ως το ρουθούνι το πεντακοκκινισμένο από το φύσιμα. Εδώ. Και τώρα με ό,τι έχει απομείνει στο πινέλο καθαρίζω και το πάνω βλέφαρο. Και πάμε να φωτίσουμε και το άλλο. Έβγαλα το μάτι μου. Και ήρθε η ώρα, τώρα που τελείωσα με όλη τη βάση, να κρύψω και τον έρπη μου, τα μποναριστά. Εντάξει, όσο κρύβεται, χρωματικά το σβήνω, γιατί σαν όγκος δεν σβήνεται με το μακιγιάζ. Θα κάνω κάποιες ελαφριές φωτοσκιάσεις με το contour stick από Kiko. Πρώτα βασικά ακουμπάω εδώ και σβήνω προς τα πάνω. Τα μποναριστά, και τώρα έτσι λίγο που το διώχνω, πάλι κινήσεις είναι τα μποναριστές. Όσο για να δώσω τη τρίτη διάσταση στο πρόσωπό μου. Γιατί και εκεί που θα πάω θα με τραβάνε τα φλάς και τα φλάς καίνε το χρώμα, οπότε θέλω λίγο φωτοσκιάσεις. Εδώ, από το ιστορικό του ματιού και προς τα πάνω, περιμετρικά του μετώπου, εδώ, προγούλη, και τονίζω εδώ τη γωνία που υπάρχει. Αν και δεν υπάρχει όπως σε αυτή την πλευρά, τι δημιουργώ. Πάω και στην άλλη πλευρά. Με ό,τι έχει απομείνει κάνω λίγο και τη μύτη, με πολύ ανάλαφρες κινήσεις. Και προχωράω στο υγρό ρου, αυτό εδώ από Rare Beauty. Βάζω πάλι στο πίσω μέρος του χεριού μου και από εκεί με το πινέλο, από όπου επίσης βγάζω την περίσσια ποσότητα, δηλαδή θέλω να μείνει πάρα πολύ λίγο στο πινέλο. Βάζω εδώ στο πιο ψηλό σημείο, στα ζυγωματικά, από εκεί ξεκινάω για να δώσω νοδικότητα και μετά κατεβάζω. Πάρα πολύ ώρα τα μποναριστά, γύρω έτσι, ακριβώς πάνω από εκεί που βάλα το προϊόν από Kiko. Έτσι, να είναι πάρα πολύ ωραία σβησμένο, φινετζάτο, να δείχνω ακριβή. Έβγαλα κατά τα άλλα την περίσσια ποσότητα, έτσι. Πάμε εδώ στο πιο ψηλό σημείο και τσούκουρ, γύρω, τσούκουρ, γύρω. Εδώ δεν το θέλω. Έτσι. Λίγο στη μύτη και λίγο και εδώ, στα ψηλά σημεία του μετώπου. Και πάμε να σετάρουμε. Πρώτα θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την πούδρα από Laura Mercier και ένα τέτοιο σφουγγαράκι. Παίρνω λίγη ποσότητα από το καπάκι όπου έχω ρίξει πούδρα και βγάζω την περισσότερη ποσότητα στο χέρι μου.
και περνάω σε περιοχές όπως κάτω από τα μάτια, έτσι, αχ, ωραίο. Εδώ πιο χαμηλά να θολώσω τους πόρους. Εδώ και εδώ. Στο πηγούνι. Λίγο στη μύτη. Και στο κέντρο του μετώπου. Σε αυτά τα σημεία χρησιμοποιώ αυτή τη τεχνική. Τώρα στα υπόλοιπα σημεία θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την πούδρα. Βρώμικη! Θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την πούδρα από Charlotte Tilbury. Θα πάρω αυτό το πινέλο από Blairy. Είναι από τη σειρά με τα μαύρα πινέλα, δεν λέει νούμερο. Και θα περάσω στο υπόλοιπο πρόσωπο να κλειδώσω όλα τα υπόλοιπα. Πολύ ελαφριά. Εδώ στις ρινοπαριακές. Θα κλειδώσω και το ρούζ από πάνω χρησιμοποιώντας αυτό εδώ από Dior, την απόχρωση Rosewood. Πολύ ελαφριά, κρατάω το πινέλο από πίσω και ίσα που πατάω στην επιδερμίδα πάρα πολύ απαλά. Αφού κλείδωσα όλα τα υγρά προϊόντα που έχω βάλει στην επιδερμίδα, τώρα πρέπει να μπει λάμψη πάλι. Οπότε θα πάρω πάλι αυτό εδώ από Dior, πάλι στο χέρι μου, με το πινέλο, με το σφουγγαράκι που βάλα την πούδρα. Το κάνω έτσι γύρω γύρω και θα βάλω στα πιο ψηλά σημεία. Ποια είναι αυτά? Εδώ, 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 διακριτική λάμψη, ωραία. Δεν θέλω κάτι να φωνάζει. Και λίγο στη μύτη. Και από πάνω θα πάρω και αυτά εδώ και θα πατήσω από πάνω. Ωραία. Φωνάζει? Δεν θέλω να φωνάζει. Έτσι ίσα ίσα. Να πει παιδιά ενυδατώνομαι, προσέχω, πίνω νερό. Αυτό θέλω να φωνάξω στο κόκκινο χαλί. Θα προχωρήσω με φρύδια. Ενίζω προς τα πάνω. Βάζω πρώτα τζέλ και μετά μολύβι ή πομάδα, γιατί πρώτα θέλω να χτενίσω, να δω που πάει φρύδι, τι γεμίζει και ό,τι έχει μείνει άδειο και βλέπω ότι χρειάζεται κάποια προσθήκη χρώματος, να το βάλω μετά. Έτσι χτενίζω προς το πάνω. Και τώρα που έχει στεγνώσει το άλλο, δεν βάζω άλλο μολύβι παρά αυτό από Vivienne Chabot. Εδώ μπροστά. Εδώ κάτω. Αυτή τη τρυπίτσα. Και εδώ δεν θέλω κάτι να φωνάζει. Θέλω διακριτικότητα, θέλω αυτό το φυσικό. Και μη σου πω, θα το αφήσω εκεί, έτσι. Θα πάρω το πινέλο αυτό πάλι από Blairy. Θα πάρω αυτή εδώ τη σκιά από Natasha Denona, από τη μικρή την παλέτα. Πατάω στο πίσω μέρος του χεριού μου
για να μπει καλά στο πινέλο και να μην έχω πεσήματα. Και βάζω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Και σβήνω προς τα πάνω και προς τα μέσα. Hollywood Glam, παιδιά. Και φτάνω ως εδώ, μέχρι λίγο παραπάνω από τη μέση. Εδώ. Και στο άλλο μάτι. Αχ, πώς μου αρέσει έτσι. Νιώθω ικανοποίηση αυτή τη στιγμή, κοίτα. Εντάξει. Άσε με τώρα εδώ. Αλήθεια σου λέω. Δεύτερη σκιά που θα χρησιμοποιήσω και τέλος. Θέλω μία πολύ ψυχρή καφέ. Θα πάρω αυτήν εδώ. Πω, πεντακάθαρη παλέτα, νινώνει. Την απόχρωση Chris. Παίρνω με ένα πινέλο πάλι από μπλέρι, φουντωτό, άσπρο. Γιατί μπλέρι δεν έχεις βάλει νούμερα σε αυτά τα πινέλα? Δεν μπορώ να μιλήσω στον κόσμο. Δεν μπορώ να πω στον κόσμο ποιο πινέλο χρησιμοποιώ. Θα βάλω στην εξωτερική γωνία από αυτή για να δώσω νοδικότητα και βάθος εδώ. Με πολύ ανάλαφρες κινήσεις. Έτσι. Τώρα όμως θα κάνω ένα δραματικό eyeliner. Θέλω ένα έντονο eyeliner. Θα πάρω αυτό εδώ το μολύβι από MAC. Είναι το Glide or Die. Ή μάθαμε στο τελευταίο μάθημα. Συνεχίζουμε από κάτω, σηκώνουμε. Μέχρι εκεί το θέλω. Από το πιο ψηλό σημείο του ματιού προς τα έξω. Δεν αναπνέω. Βάφω και λίγο από κάτω. Αυτό. Και το άλλο μάτι. Έβαλα και μάσκαρα. Χρησιμοποίησα αυτήν εδώ από Benefit. Την Bad Gal. Πάμε στα χείλη. Θα ξεκινήσω με μολύβι. Φυσικά από MAC την απόχρωση Strip Down. Και βάζω παντού. Είναι ένα καφέ διακριτικό όμως. Δεν κάνει μπαμ για να κάνω το contouring και ίσα ίσα θα μεγαλώσω τα χείλη χωρίς να φαίνεται. Αυτό εδώ το μπέζ. Και θα τελειώσω με αυτό εδώ όπως μάσπο. Αυτό ήταν το μακιγιάζ. Ελπίζω να σας άρεσε. Πάντως αν με φώναζε η Αντζελίνα Τζολί να τη βάψω για το κόκκινο χαλί, κάπως έτσι θα την έβαφα.